Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, Ζακυνθινές, Ζακυνθινοί, θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας απόψε εδώ, σε αυτή την τελετή την οποία κάνουμε, τη μικρή, γιατί από τον τόπο αυτόν, από τη Ζάκυνθο, ξεκινήσαμε το ταξίδι μας πριν 3,5 χρόνια, με τη δική σας δύναμη, με τη δική σας βοήθεια, ανά τα Ιόνια, και μας εμπιστευτήκατε την διοίκηση της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων στον χρόνο που πέρασε. Από εδώ λοιπόν, από την πατρίδα του Σολομού, εδώ που έφτιαξε τον εθνικό μας ύμνο, συνεχίζουμε το ταξίδι ξανά για μια νέα περίοδο με τη δική σας στήριξη, με τη δική σας βοήθεια, με τους συνεργάτες μας, με τον Αντιπεριφερειάρχη μας, τον κύριο Διονύση Μιλωνά, και όλους όσους συνέβαλαν επιτυχώντας και μη στον προηγούμενο αγώνα. Συνεχίζουμε γιατί αγαπάμε αυτόν τον τόπο. Γιατί εδώ γεννηθήκατε, εδώ γεννηθήκαμε όλοι, και αυτόν τον τόπο σε μια περίοδο ακμής που μέσα στην ανάπτυξη ξεχάσαμε πάρα πολλά από τον τόπο μας αυτό, πρέπει να ξαναγυρίσουμε για να τον αγαπήσουμε, να τον στηρίξουμε, γιατί συνεχίζουμε την πορεία μεγάλων προσωπικότητων που γεννήθηκαν σε αυτόν τον τόπο και έφτιαξαν αυτό που λέμε επτανησιακό πολιτισμό. Αυτό που κληρονομήσαμε εμείς και οφείλουμε να κληρονομήσουμε και στα παιδιά μας. Ήταν μια περίοδος δύσκολη. Αναλάβαμε την περιφέρεια στην κορύφωση μιας βαθιάς κρίσης οικονομικής αλλά και κοινωνικής και πολιτικής και ηθικής, και αντέξαμε να ενώσουμε 4 νομαρχίες σε μια νέα διοίκηση υπό συνθήκες περιορισμού του προσωπικού πάνω από 40% και οικονομικού περιορισμού που έφτασε σχεδόν στο 0% από εθνικούς πόρους. Παρ' όλα αυτά προχωρήσαμε μπροστά και στηρίξαμε την κοινωνία, σταθήκαμε όρθιοι και στηρίξαμε όλους τους τομείς, όπως τον παραγωγικό τομέα, τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, μέσα από προγράμματα και το ΕΣΠΑ. Στηρίξαμε τον τουρισμό μας και ο τουρισμός μας αυξήθηκε τα 3 τελευταία χρόνια με τη βοήθεια της περιφέρειας, των δήμων, των φορέων, των ξενοδόχων, του ίδιου του πολίτη, και οφείλουμε αυτό να το συνεχίσουμε επιδιώκοντας κυρίως στην ποιοτική του αναβάθμιση. Παράλληλα, ισχυροποιήσαμε και δώσαμε μια μεγάλη δυνατότητα στον τομέα της παιδείας, ενώνοντας και φέρνοντας κοντά το Πανεπιστήμιο με το ΤΕΗ, και στηρίξαμε τα ΤΕΗ και σωθήκαν τα ΤΕΗ. Στηρίξαμε τον πολιτισμό μας με έργα όπως είναι τώρα στο Λέσιο Ζάκυνθος, στην Αγία Μαύρα, έργα στον Εσταυρωμένο, μια σειρά πολιτιστικών επίσης σωματείων, τα οποία τα στηρίξαμε όλο αυτό το διάστημα. Επίσης βοηθήσαμε τις υποδομές. Συνεχίσαμε αυτά που βρήκαμε και προχωρήσαμε σε νέες μελέτες και νέες εντάξεις, ώστε να μπορούμε να δημιουργήσουμε μια καλύτερη προοπτική. Η περιφέρειά μας σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς διαμόρφωσε και έφτιαξε το 5ο ΕΣΠΑ, το οποίο αρχίζει σιγά σιγά μετά από κοντινή ένταξη και έγκριση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να λειτουργήσει για το 14-20. Το νέο ΕΣΠΑ μοιάζει κάπως με το 4ο, είναι πολύ πιο δύσκολο, δίνει μεγαλύτερη έμφαση στην επιχειρηματικότητα, στην προστασία του περιβάλλοντος, στην ίδρυυση, αποχετεύσεις, στην εκπαίδευση, στην απασχόληση, και χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια ώστε αυτοί οι πόροι να αξιοποιηθούν. Παράλληλα, το 4ο κοινοτικό πλαίσιο, το οποίο ήταν 281 εκατομμύρια, μπορέσαμε και εντάξαμε 380 εκατομμύρια έργα, μερικά των οποίων θα μεταφερθούν στο νέο ΕΣΠΑ, για να μπορέσουν να φτιαχτούν και υποδομές, άλλες και άλλες δράσεις στην περιφέρειά μας. Κάποιοι λένε, δεν κάνατε έργο. Εγώ θα πω ότι αυτοί που το λένε ή είναι κακοί ή δεν έχουν σχέση με το αντικείμενο. Την άλλη πλευρά προσπαθούμε να κρατήσουμε την περιφέρειά μας σε μια προοπτική ανάπτυξη, όπως είναι η μακροπεριφέρεια Ανδριατικής Ιωνίου. Η Ευρώπη ανακάλυψε τελευταίως και τη Μεσόγειο, αφού έδωσε μεγαλύτερη έμφαση στη Βαλτική, στις παραδουνάβιες και παρευξήνιες χώρες, ανακάλυψε τη Μεσόγειο, την οποία την είχε ξεχάσει. Και μέσα στη Μεσόγειο, με τα 3.500 περίπου νησιά, την μεγάλη και σημασία που έχει η Μεσόγειος για την ανάπτυξη της Ευρώπης,
με τις χώρες που ενώνει 3 υπήρους, την Αφρική, την Ασία και την Ευρώπη. Τα Ιόνια νησιά βρίσκονται στο κέντρο της μακροπεριφέρειας Ανδριατικής Ιωνίου. Το πρώτο συνέδριο έγινε πριν 6 μήνες στην Κέρκυρα, με όλες αυτές τις χώρες, 4 που είναι ενταγμένες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, άλλες 4 που θα μπουν προσεχώς. Μέσα από προγράμματα διαπεριφερειακά, διασυνοριακά και διακρατικά αναπτύσσεται αυτή η σχέση, η οποία θα δώσει μια άλλη προοπτική. Παράλληλα με τους υδρογονάνθρακες που εντοπίζονται στην ευρύτερη περιοχή μας, αλλάζει το οικονομικό στοιχείο της περιοχής σε μια άλλη προοπτική, η οποία θα επηρεάσει την οικονομία μας. Όλα αυτά βέβαια θα πρέπει να προσεχθούν με αυστηρές προδιαγραφές για την προστασία του περιβάλλοντος, γιατί η ζωή μας είναι κυρίως η οικονομική μας δραστηριότητα, είναι ο τουρισμός. Τελευταίος, δίνουμε μια ιδιαίτερη έμφαση και στον αγροτικό τομέα. Διεκδικήσαμε ως περιφέρεια να έχουμε ένα μεγάλο ποσοστό του προγράμματος για τη γεωργία που μέχρι τώρα κρατούσε το Υπουργείο Γεωργίας, για να έρθει στις περιφέρειες, για να υπάρξει τοπική προοπτική ανάπτυξη του αγροτικού τομέα, ο οποίος φαίνεται, και έτσι είναι, εγκαταλείφθηκε τα τελευταία χρόνια, όχι σε όλα τα νησιά της Επτανήσου, αλλά περισσότερο στην Κέρκυρα, που φτάνει πολλές φορές να αγοράζει λάδι, λιγότερο στην Κεφαλονιά και στη Ζάκυνθο, που διατηρείται ένα πρωτογενή τομέα, αλλά είναι ανάγκη αυτός ο πρωτογενής τομέας να ισχυροποιηθεί, τα προϊόντα να τυποποιηθούν και να αποκτήσουν ονομασία προέλευσης και να τα συνδέσουμε με τον τουρισμό, ο οποίος αποτελεί και την κύρια πηγή μας, οικονομική μας ανάπτυξη. Για να αντέξει όμως ο τουρισμός, επειδή οι χώρες συνεχώς διεκδικούν κομμάτι από τον τουρισμό, θα πρέπει να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Και η ανταγωνιστικότητά μας είναι να προστατεύσουμε το περιβάλλον μας, γιατί αυτό πουλάμε, να προστατεύσουμε και να δώσουμε ποιότητα στα προϊόντα μας και ποιότητα στην παροχή των υπηρεσιών, και ασφαλώς οι άλλοι παράγοντες, όπως είναι το νερό, η καθαριότητα, το οδικό δίκτυο, οι υποδομές, θα πρέπει να βελτιωθούν, ώστε ο τόπος μας και η προοπτική μας να είναι ένας βιώσιμος διεθνής προορισμός τουριστικός, η περιφέρειά μας. Αισιοδοξούμε ότι θα πάνε καλά. Η σχέση μας με την κοινωνία όλο αυτό το διάστημα ήταν άριστη. Πιστεύω ότι ως Περιφερειακή Αρχή, ο Αντιπεριφερειάρχης, οι περιφερειακοί μας σύμβουλοι, οι οποίοι μας περιέβαλαν, συνέβαλαν στην σχέση αυτή των πολιτών. Δεν βλάψαμε, που λένε, την κοινωνία. Δεν κάναμε ζημιές. Συνεργαστήκαμε. Στηρίξαμε την κοινωνία σε όλες τις εκδηλώσεις. Στηρίξαμε την παιδεία με τις μεταφορές των μαθητών, και το τονίζω γιατί επιχειρήθηκε κάποια στιγμή να πάνε στους Δήμους. Οι μεταφορείς όμως εμπιστεύονται την περιφέρεια. Γιατί διεκδικήσαμε και μπορέσαμε να πάρουν τα χρήματά τους που είχαν να εισπράξουν από το παρελθόν και να έχουμε μια καλύτερη διοίκηση. Και αυτό το λέω και στην Κέρκυρα και στην Κεφαλονιά. Και μιλάμε ότι αυτή η διαδικασία δεν είναι απλή, η μεταφορά των μαθητών, όταν, ας πούμε, στην Κέρκυρα είναι 125 δρομολόγια μεταξύ 7.30 το πρωί με 8.30. Καταλαβαίνετε πόσο οργανώνεται όλο αυτό το σύστημα και τι εμπιστοσύνη πρέπει να σου έχουν να κάνουν αυτή την υπηρεσία οι μεταφορείς. Και αναφέρομαι ένα τομέα. Για πρώτη φορά φέραμε τα ΤΕΗ με το Πανεπιστήμιο κοντά, μετά από 25 χρόνια. Και προσπαθούμε να έχουν μια σχέση επιστημονική, για να μπορέσουμε πραγματικά να ισχυροποιηθούν αυτοί οι δύο πόλοι, επιστημονική και ανωτάτης εκπαίδευσης, γιατί αυτό δίνει μια προοπτική. Προσπαθήσαμε επίσης, να μείνω στη Ζάκυνθο, ένα αίτημα το οποίο χρόνια συζητείται, αλλά πρέπει να προχωρήσει, είναι η δημιουργία ενός βραχίωνα στην περιοχή του λιμανιού, για να μπορούν να προσεγγίζουν κρουαζερόπλια, αφού η κρουαζιέρα αποτελεί ένα ισχυρό πόλο ανάπτυξης. Όταν πλάει το Κατάκολο, οι άλλες περιοχές διεκδικούν κομμάτια από την κρουαζιέρα, η οποία αναπτύσσεται τα τελευταία χρόνια. Έργα είναι προγραμματισμένα σημαντικά και στο νομό και προχωράνε, γιατί σε αυτή τη δύσκολη περίοδο θα πρέπει να αναφέρω ότι με τη μείωση του προσωπικού, τη μείωση τη μεγάλη των εθνικών πόρων, του ΣΚΑΠ που λέμε, αλλά και η δυσκολία που είχαν οι επιχειρηματίες να εισπράξουν χρήματα από τις τράπεζες, δημιούργησε μια μεγάλη καθυστέρηση στην εκτέλεση των έργων. Παρ' όλα αυτά όμως σταθήκαμε όρθιοι. Μπορούμε να προχωράμε και να αισιοδοξούμε ότι και την επόμενη περίοδο η περιφέρειά μας θα γίνει ισχυρή. Θα είναι ο δυτικός άξονας της χώρας μας προς την Ευρώπη, δημιουργούνται οι καλύτερες προοπτικές, αρκεί όλοι μας, ξεπερνώντας ελαττώματα, θα έλεγα, του παρελθόντος,
σε μια περίοδο που η ανάπτυξη αποπροσανατόλισε την ίδια την οικογένεια, τους ίδιους τους πολίτες, να προχωρήσουν μπροστά ενωμένοι σε συνεργασία για να ξεπεραστούν τα προβλήματα. Κάθε κλάδος, κάθε τομέας, και με το επιμελητήριο που μιλήσαμε το μεσημέρι, έχει δικά του θέματα τα οποία μπορούμε να επιλύσουμε. Είναι θέματα τα οποία δεν είναι δύσκολα, αρκεί να υπάρχει διάλογος. Υπάρχει στη Ζάκυνθο το θέμα του θαλασσιού πάρκου. Αυτό έχει προσδώσει στη Ζάκυνθο μια μεγάλη πραγματικά προοπτική. Του έχει δώσει ένα brand name που μπορεί ο τουρίστας να έρθει γι' αυτό, η κρουαζιέρα γι' αυτό και μόνο στη Ζάκυνθο. Δημιουργεί όμως και προβλήματα. Εγώ συζητούσαμε το μεσημέρι ότι πρέπει να υπάρξει στην περιφέρειά μας εδώ γραφείο με περιφερειακό σύμβουλο ο οποίος θα εκλεγεί και θα θελήσει να απασχολείται με αυτό το θέμα. Θέλει επίσης, το επιμελητήριο έλεγε και υπάρχει στην Κεφαλονιά βιοκά χώρος, δηλαδή βιομηχανικός, βιοτεχνικός που θα μπορούν να εγκατασταθούν. Είναι ανάγκη να μην υπάρχει αυτή η αναρχία. Εάν λοιπόν μέσα από το διάλογο, μέσα από ιδέες όπως το πέμπτο ΕΣΠΑ, ένα κομμάτι της δραστηριότητας και απέτηση που θα είναι για να χρηματοδοτήσει, είναι να υπάρχει η έξυπνη εξειδίκευση και καινοτομία. Με λίγα λόγια, όταν υπάρχει ο κίνδυνος του σκληρού ανταγωνισμού, εξωστρέφεια της οικονομίας, απειλή της Ευρώπης από Ανατολικά, Κίνα, Ινδία και άλλες χώρες, δεν μπορεί να μένει στα συνηθισμένα πρότυπα ανάπτυξης. Πρέπει να προχωρήσει μπροστά. Εκεί χρειάζονται έξυπνες ιδέες. Χρειάζεται αξιοποίηση των πλεονεκτημάτων μας, για να μπορέσουμε να είμαστε και ανταγωνιστικοί και σωστοί. Σε αυτή την κατεύθυνση λοιπόν χρειάζεται ανθρώπους που αγαπάνε τον τόπο. Έχουμε μια πορεία ξεκάθαρη και εγώ και ο Αντιπεριφερειάρχης και η Σύμβουλή μας δεν συναλλαγήκαμε με κανέναν ποτέ. Έχουμε μια αξιόπιστη διαδρομή μέσα στην κοινωνία και με αυτά τα δεδομένα ζητάμε να μας στηρίξετε. Και όπως την προηγούμενη φορά μας στηρίξατε και ανταποκριθήκαμε με τον καλύτερο τρόπο, θα σας έλεγα ότι εξαντλήσαμε όλα τα περιθώριά μας και από χρόνο εργασίας και από αντιμετώπιση των προβλημάτων και πάρα πολύ κατά τόπους που ζήσατε την πορεία μας. Εκτιμώ ότι θα την αξιοποιήσετε. Βέβαια είναι περίεργο, δεν σας κρύβω ότι είναι ένας γοργοθάς πόσοι πολλοί σήμερα διεκδικούν την περιφέρεια. Αυτό στη δημοκρατία δεν είναι και κακό, αλλά ο καθένας και από αυτούς που διεκδικούν έχει την πορεία του πίσω, έχει τη διαδρομή του. Στο ερώτημα λοιπόν, εγώ και εμείς σαν περιφέρεια θέλουμε να κρυθούμε για το έργο μας. Και είναι συγκεκριμένο, γνωστό και για όσους δεν το γνωρίζουν τόσο θα ενημερωθούν. Την άλλη πλευρά, ο καθένας που έρχεται, και επειδή η εποχή είναι και ευαίσθητη και καταλαβαίνω και κατανοούμε ότι οι πολίτες είναι και θυμωμένοι και ενοχλημένοι και σε σύγχυση υπάρχει, παρόλα αυτά όμως εκτιμώ ότι έχουν τη λογική τους και εκτιμούν τον κάθε άτομο. Θα πρέπει λοιπόν να ρωτήσουν ακριβώς τι έκανε ο καθένας στην πορεία του ή να θέλουν να πληροφορηθούν. Και δεύτερο, μέσα στο εμπόριο ελπίδων και στις εκθέσεις ιδεών που θα ακούσουμε αυτόν τον καιρό, καλό είναι να ρωτήσετε και να ρωτάτε όλους μας τι θα κάνουν και πώς θα το κάνουν. Γιατί ακούμε πλούσια λόγια αυτόν τον καιρό, τα οποία όμως πιστεύω ότι οι καιροί δεν είναι εύκολοι για μεγάλες κουβέντες. Αισιοδοξώ ότι θα περπατήσουμε καλά και θα τα καταφέρουμε μαζί με τους συμβούλους μας οι οποίοι συμμετέχουν αυτή τη φορά, όπως είναι ο κύριος Μπάστας, ο κύριος Μαγιάς, αλλά και ξέρω το ψηφοδέλτιο το οποίο θα λαμπρύνει το ψηφοδέλτιό μας, τα οποία παιδιά εδώ συμμετέχουν και είναι μια χαρά γιατί νέα άτομα μπαίνουν στην πολιτική και εμείς οι πιο μεγάλοι έχουμε υποχρέωση να μπαίνουν νεότερα άτομα, να μην απογοητεύονται, γιατί έχω συναντήσει κι άλλα παιδιά τα οποία είναι συγκρατημένα πράγματι μέσα στο φόρτο της οικογενειακών υποχρεώσεων αλλά και άλλων αναγκών. Υπάρχει μια προθυμία. Εκτιμώ ότι το ψηφοδέλτιο που έχουμε σήμερα εδώ, το οποίο θα φτιάξει το ψηφοδέλτιό μας στις εκλογές, είναι από καταξιωμένα άτομα στην κοινωνία και θα τα εμπιστευτείτε. Θέλουμε να στηρίξετε αυτή μας την πορεία, θέλουμε να συνεχίσουμε, γιατί αυτά τα 3 χρόνια, 3,5 χρόνια ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Το ότι μπορέσαμε να λειτουργήσουμε, το ότι μπορέσαμε να κρατηθούμε, είναι πραγματικά ένας άθλος. Αλλά θεώρησα κι εγώ, και να το ξομολογηθώ εδώ, γιατί από εδώ ξεκίνησα την πορεία μου, στα Ιόνια, και από εδώ θέλω να ξεκινήσω. Από εδώ που σήμερα στην πλατεία ήταν ο Σολομός,
που έγραψε τον εθνικό ύμνο και είμαι βέβαιος ότι αγαπάμε αυτόν τον τόπο, αγαπάμε την ιστορία του. Λαμπροί άντρες κόσμησαν την διαδρομή αυτού του πολιτισμού μας και είμαστε υποχρεωμένοι εμείς να το συνεχίσουμε, να κρατήσουμε τη συνοχή μας ως περιφέρεια, την οποία μπορούμε να την κάνουμε ισχυρότερη. Τα δεδομένα μέσα στους δύσκολους καιρούς διαγράφονται πολύ καλά. Θα ήθελα να ζητήσω από τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Μιλωνά, ο οποίος θα συνεχίσει να είναι ο εκλεκτός μου σε αυτή την περίοδο, γιατί ξέρω ότι είναι ένα άτομο που το αγαπάνε οι Ζακυνθινοί. Υπάρχουν εξαιρέσεις για κάποια παράπονα και είναι λογικά, όπως και για μας, αλλά και με φιλοτιμία και με εργατικότητα και με εμπιστοσύνη ανταποκρίθηκε στα καθήκοντά του. Και ήμουν ήσυχος πολλές φορές και γνωρίζει και ο ίδιος με πόση αγωνία προσπαθήσαμε να προχωρήσουν σημαντικά πράγματα στο νομό. Δεν θα κάνουμε απολογισμό αυτή τη στιγμή, γιατί μπορούσαμε να ξεκινήσουμε από τώρα και να τελειώσουμε μετά από ώρες, αλλά θα ήθελα να το ζητήσω να παρουσιάσει το ψηφοδέλτιο της νίκης, θα έλεγα, για τις επόμενες εκλογές. Επιτρέψτε μου, κύριε Περιφερειάρχα, αγαπητοί φίλες και φίλοι, πριν το παρουσιάσω το ψηφοδέλτιο, δύο κουβέντες. Δύο κουβέντες γιατί αισθάνομαι την υποχρέωση, πρώτα και κύρια, σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που είναι για άλλη μια φορά μαζί μας, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για μια στήριξη διαχρονική που παρήχαν στο πρόσωπό μου, και επειδή συμμετέχω πολλά χρόνια στα κοινά, πιθανότατα και να έχω στεναχωρήσει κάποιους και να έχω κουράσει κάποιους άλλους και να έχω απογοητεύσει κάποιους άλλους. Σίγουρα όμως, και το λέω έτσι με περηφάνεια θα έλεγα, δεν τους έχω προδώσει και δεν τους έχω ξεχάσει, δεν τους έχω πουλήσει με την οποιαδήποτε έννοια. Γι' αυτό θα έλεγα, επιτρέψτε μου να ονειρεύομαι λίγο ακόμη, αν και μεγαλώνουμε, με κάποιους από εσάς βρεθήκαμε στην πορεία με με μαύρα μαλλιά, τώρα είναι άσπρα, παιδιά, μεγαλώσαμε σε κοινούς αγώνες, όμως επιτρέψτε μου να πω ότι θα επιβάλλεται να ονειρευόμαστε για μια πενταετία ακόμα, εγώ τουλάχιστον. Και θέλω να ονειρεύομαι για άλλα 5 χρόνια τουλάχιστον, για μια περιφέρεια όπως ακριβώς σχεδιάστηκε και με αυτή τη συγκολητική ουσία που έχει και λέγεται τέχνες, επιστήμη, δράματα, πολιτισμός, μια κοινή καταγωγή όλων των επτανησίων σε κάποια ιδανικά που σφυριλατήθηκαν και τα βγάλαμε και εκτός από αυτή την περιφέρεια, μια περιφέρεια που ήταν και το πρώτο ανεξάρτητο ελληνικό κράτος, μια περιφέρεια που πραγματικά θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε περήφανοι που είμαστε κάτοικοι, βιώνουμε, δραστηριοποιούμεθα και προσφέρουμε τους εαυτούς μας για να πάμε ένα βήμα ακόμα μπροστά. Για την περιφέρεια, όχι σαν γεωγραφική ενότητα, αλλά για τους κατοίκους αυτών των νησιών. Ξεχασμένους πολλές φορές, να μην πω πάντα, από την κεντρική εξουσία. Μια περιφέρεια νησιωτική που βεβαίως, και το έχουμε τονίσει κατά επανάληψη, κύριε Περιφερειάρχα, δεν έχει την ίδια αντιμετώπιση με νησιωτικές περιφέρειες του Αιγαίου ή άλλες ευρωπαϊκές. Δεν είναι ώρα βέβαια να με ψημιρούμε. Απολογισμό έργου θα κάνουμε, εγώ θα κάνω, σε μια άλλη χρονική στιγμή μετά από λίγες μέρες. Στο σημείο αυτό θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς προσωπικά για την εμπιστοσύνη που μου δείξατε και με αναθέσατε αυτή την θέση ευθύνης την προηγούμενη θητεία. Και επίσης ένα δεύτερο ευχαριστώ για την δεύτερη ευκαιρία που δίνεται σε μένα να συνεχίσουμε αυτή την κοινή πορεία που ξεκινάει σε λίγους μήνες. Όμως θα έλεγα ότι το μεγαλύτερο ευχαριστώ είναι στους ανθρώπους εκείνους που την πρώτη στιγμή του 2010 αποφάσισαν να μπουν σε ένα συνδυασμό και να πορευτούμε μαζί. Από τον πρώτο που εξηλέγει σε σειρά ψήφων, και να μην πω ονόματα αυτή τη στιγμή, μέχρι και τον τελευταίο που πήρε τους ελάχιστους, αλλά και αυτό σημαίνει θα έλεγα η αξία και η δύναμη του ελάχιστου.
να μην παραγνωρίζουμε ποτέ ότι και το ελάχιστο έχει τεράστια δύναμη. Και ο τελευταίος λοιπόν που μπήκε σε σειρά ψήφων συνέβαλε καθοριστικά να είστε εσείς στο τιμόνι της περιφέρειας, να κάνω εγώ τον αντιπεριφερειάρχη και να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη και την εκτίμηση των Ζακυνθινών και των επτανησίων πολιτών. Και θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο έργο που καταφέραμε. Δεν πουλήσαμε, δεν προδόψαμε, δεν απογοητεύσαμε. Εξαίσθηση βέβαια υπάρχουν. Και αλίμονο, αν δεν είναι εχθρός του καλού, το καλύτερο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν σε όλους τους συνεργάτες που συμμετείχαν στην πρώτη κοινή πορεία, στην πρώτη κοινή προσπάθεια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης. Σε εκλεγμένους, ο κύριος Γκούσκος, ο κύριος Τσιριγώτης. Θα μιλήσω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και θεωρώ ότι είναι αδιάψευτοι μάρτυρες αυτών που λέω όλοι οι εργαζόμενοι της Περιφερειακής Ενότητας. Όπου και αν πιστεύουν ιδεολογικο-πολιτικά. Είχαμε μια καλή σχέση. Μια σχέση εμπιστοσύνης, μια σχέση που σφυριλατήθηκε από την εκτίμηση που υπήρχε μεταξύ εργοδοσίας σε εισαγωγικά και εργαζομένων. Δεν μπορώ να μην πω, φίλες και φίλοι, ευχαριστώ πολύ στο Σπύρο τον Κούσκο. Πορευτήκαμε στο... και εμείς που κάνουμε τους πολιτικούς είμαστε άνθρωποι, έτσι. Και εμείς που κάνουμε τους πολιτικούς είμαστε άνθρωποι. Μην το ξεχνάτε. Δεν είμαστε εμείς κι εσείς, είμαστε εμείς. Έτσι σας είδαμε, έτσι θα συνεχίσουμε να το βλέπουμε. Δεν είμαι ηθοποιός. Μιλάω, όπως ξέρετε, όπως μιλάω τόσα χρόνια. Και υπάρχω τόσα χρόνια επειδή με αγαπάτε. Και σας αγαπάω από την αλήθεια αυτό που λέω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Κώστα Τσιριγώτη. Και ο Άγιος Διονύσιος όταν αποφάσισε κάποια φορά, όταν ζούσε ακόμη, και αποφάσισε αφού το σπρώξανε κάποιοι Ζακυνθοί να κατέβει υποψήφιος για δεσπότη στη Ζάκυνθο. Έλεγε ο άνθρωπος, Διονύσιος Σιγούρος τότε, δεν με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Αποφάσισε άλλα πράγματα. Όχι, πρέπει να κατέβεις για δεσπότη στο νησί μας, είσαι ο μοναδικός, η Μητρόπολη ήταν της Ζακύνθου και Κεφαλονιάς. Τον πείσανε. Κατέβηκε υποψήφιος, ψήφιζε ο κόσμος τότε την εποχή εκείνη. Κατέβηκε, τον πουλήσανε. Δεν εξελέγει δεσπότης. Αυτοί που τον σπρώχνανε να γίνει δεσπότης, τον πουλήσανε. Κώστα, με αυτό δεν υπονοώ τίποτα, απλώς λέω ένα ευχαριστώ, γιατί γνωριζόμαστε από το 1965. Σε ευχαριστώ πολύ ειλικρινά εγώ προσωπικά για τη στήριξη, τη συμπαράσταση, τη βοήθεια, τα 3,5 χρόνια αυτά και τα προηγούμενα και τα προηγούμενα και τα επόμενα. Θα έρθουν και επόμενα χρόνια που θα συνεργαστούμε και πάλι. Γιατί το θέλουμε, το θέλει η Ζάκυνθος, το θέλουν όλοι, το θέλουμε και θα γίνει αυτή η συνεργασία. Και φυσικά να μην αναφέρω τους υπόλοιπους, βέβαια ο Βασίλης, ο Μπάστας, τον ευχαριστώ πραγματικά, γνωριζόμαστε από 80 τόσο, και τον Ηλία τον Μαλιά που είναι 2 από τους 4 εκλεγμένους περιφερειακούς συμβούλους που συνεχίζουν και στη νέα προσπάθεια που ξεκινάει από τον Σεπτέμβρη. Στο σημείο αυτό θα έλεγα μεγάλο ευχαριστώ επίσης σε όλους τους νέους, όχι ηλικιακά, στους νέους που αποφάσισαν να μπουν για πρώτη φορά σε αυτό το δύσκολο στίβο που λέγεται αυτοδιοίκηση, σε μια κρίσιμη καμπή για τη χώρα μας, για την περιφέρεια, για την κοινωνία συνολικά. Είναι, δεν θα πάω αλφαβητικά, όπως σας βλέπω, στο φίλο μου τον Κώστα Πυρογαλά. Το ξέρετε, όταν υπηρετούσε στην αστυνομία, ένας άνθρωπος με ανησυχίες, ο οποίος προσέφερε από την υπηρεσία του τα χρόνια που υπηρετούσε στην αστυνομία και προσφέρει πολύ περισσότερα σήμερα σαν πρόεδρος της αυτοκινητιστικής λέσχης Ζακύνθου που αποφάσισε να δώσει και αυτό στο νησί μας. Ο Θοδωρής ο Κολπονδίνος, τον ξέρετε, ένας νέος επιχειρηματίας
ο οποίος έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να πραγματικά δεν υπήρχε σχεδόν έκθεση εσωτερικού ή εξωτερικού τα χρόνια αυτά που πέρασαν, που να μην συμμετέχει ο Θοδωρής ο Κορμωδίνος, και να πω έτσι, να εξομολογηθώ, και από την τσέπη του. Έτσι. Γιατί κάποιοι νομίζουν ότι αυτοί που συμμετέχουν στις εκθέσεις, στις δράσεις, τις τουριστικές κτλ. Πιθανόν τα οικονομάνε κιόλας. Δεν τα οικονομάνουν. Συμβάλλουν και πληρώνουν και από την τσέπη τους. Ένας από αυτούς ήταν και ο Θοδωρής ο Κορμωδίνος. Τιμά το συνδυασμό μας και θεωρώ ότι θα τιμήσει και τη Ζάκυνθο και την περιφέρεια η συμμετοχή του σε αυτή την προσπάθεια. Η Εύη Δαμουλάκη την ξέρετε, μια νέα γιατρός, κατά το ίμιση Ζακυνθινιά, τώρα βέβαια 100% Ζακυνθινιά, πατέρας κριτικός, μητέρα Ζακυνθινιά, γιατρός την ξέρετε, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω να πω. Απλώς και νεοεκλεγήσα στον Ιατρικό Σύλλογο. Μαζί με τον πρόεδρο που εξελέγει χθες, τον κύριο ο Ντένις ο Μαλαπέτσας συμμετείχε και την προηγούμενη φορά στο συνδυασμό μας. Ήταν ο πρώτος επιλαχών, να θυμάμαι καλά, Ντένι, έτσι. Ένας νέος επιστήμονας με οράματα και διάθεση προσφοράς. Οι θέσεις αυτές είναι θέσεις προσφοράς. Η Νάντι Σουλιναρέου την ξέρετε ίσως και από σαν γιατρός με το ιατρείο της, σαν γιατρός του ΙΚΑ, σαν νομαρχιακή σύμβουλος. Σε ευχαριστώ πολύ, Νάντι, για την αγάπη σου. Η Δεμέτη Δήμητρα. Νέα επιστήμονας, Ζακυνθινιά, συμπατριώτησά μας από τον Πελούση, με σπουδές σε ευρωπαϊκά προγράμματα και λίγο δημοσιογράφος. Ο Γιώργος Στασινόπουλος, γνωστός επιχειρηματίας, αντιπρόεδρος επιμελητηρίου, παλιό μέλος Εμπορικού Συλλόγου και πρόεδρος ή αντιπρόεδρος. Και αυτός αγωνιά για τη Ζάκυνθο και θεωρούμε θεροί με την προσπάθεια όλων ότι θα προσδώσει μια νέα προοπτική στο επιμελητήριο, στο κομμάτι αυτών των εμπόρων, των επιχειρηματιών κτλ. Η Μαρία Νικολοπούλου, ένα νέο άτομο επίσης με πολλές ανησυχίες από το Μουζάκι, με έφεση στο πολιτιστικό κομμάτι. Θεωρώ ότι θα συμβάλλετε πάρα πολύ και ευχαριστούμε, Μαρία, για τη συμβολή σου. Η μικρότερη της παρέας, αλλά με μυαλό πραγματικά, η Ξένια Ηλιάμπου, φιλόλογος στο επάγγελμα, εύχομαι κάποια στιγμή να διοριστείς. Μπορεί να συμβάλλει και η Ξένια πάρα πολύ και με την γνώση και την εμπειρία της, αν και νέα, γνωρίζει πάρα πολύ κάποια θέματα ευαίσθητα και θεωρώ ότι θα βοηθήσεις στην προσπάθεια αυτή που κάνουμε όλοι μαζί για κάτι διαφορετικό για την περιφέρειά μας. Ο συνδυασμός μας δεν είναι ολοκληρωμένος. Λείπουν κάνα 2 άτομα ακόμη. 2 ή 1. 1 ή 2. 1 ή 2. Τα κρατάμε έτσι. Πήραμε σύμφωνα με την τελευταία απογραφή του 11, κερδίσαμε μια έδρα σαν Ζάκυνθος, αφού την έχασε η ναυαρχίδα που λέγεται Κέρκυρα. Έχασε μια έδρα Κέρκυρα, πήραμε μια έδρα εμείς. Η έδρα αυτή παραπάνω που πήραμε, μας είναι τότε να βάλουμε 1-2 συμβούλους ακόμα. Παραμένει αυτό, γιατί κάνοντας συνδυασμό, συνδυάζεις κάποια πράγματα. Και μέχρι την τελευταία στιγμή θα κάνουμε τους συνδυασμούς μας και τις μελέτες μας, πώς μπορούμε καλύτερα να επιτύχουμε σε αυτό που θέλετε εσείς. Για σας, για μας, για όλους μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους. Να είστε καλά. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Βέβαια, θα αδικήσω κάποιους, αλλά έτσι ενδεικτικά. Και καλή επιτυχία στον φίλο μου, τον Παύλο τον Κολοκοτσά. Ευχαριστώ για την παρουσία σου, Παύλο, και καλή επιτυχία. Και στον κύριο Αντώνη, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Είναι αδυναμία μου από το 89 που τον γνώρισα. Έναν άνθρωπο και επιστήμονα
άνθρωπο που λέγεται Σκοπιώτης Αγαλιώτης. Γνώρισα. Πραγματικά, αν λέμε τι είναι ο άνθρωπος, είναι ο Σκοπιώτης. Έτσι. Αν θέλουμε να μοιάσουμε κάπου, θεωρώ κάπως έτσι. Αν πλησιάσουμε, είμαστε ικανοποιημένοι. Στον Αντώνη, στα παιδιά, στον Παύλο, τον κύριο Καψαμπέλη, τον Ιόνιο τον Αχτύπη, την κυρία Μαλαφούρη, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Στον Τάσο, στον Διονύση, σε όλους. Επιτρέψτε μου να μιλήσω στην νεολαία, στην ΟΝΕΡ, στους παλιούς προέδρους, φίλους, συναγωνιστές και σε όλους. Στο φίλο τον Στέφανο τον Βίτσο και σε όλους εσάς. Δεν συνεχίζονται σίγουρα θα ξεχάσω, ζητάω συγγνώμη, έτσι. Ξεχνιούνται κάποιοι. Όμως, έτσι, είπαμε 10-15 ονόματα για να δείξουμε ότι είμαστε όλοι εδώ. Δεν περισσεύει κανένας από την κοινή προσπάθεια και κοινό αγώνα που ξεκινάει από απόψε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και στα μέσα ενημέρωση. Ναι, σωστό. Πραγματικά για την βοήθεια που κάνετε, γιατί βγάζετε προς τα έξω αυτό που κάνουμε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μόνο τα καλά μας τα βγάζουν. Τα βγάζουν όλα, εντάξει, δεν πειράζει. Έχουν και μια στήλη πρωί παραπολιτικά. Τι γράφουν και κάτι παραπάνω, κάτι λιγότερο, εντάξει. Είναι η δουλειά τους. Να μην δίνουμε δικαιώματα, να μην γράφουν. Ας προσέχουμε λίγο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Περιφερειάρχα. Πάλι ευχηθούμε. Πάλι. Πέντε, έτσι.